Ναι, μας κλέβουνε. Βρισκόμαστε στην παραλία του Καβουριού, στο Δήμο Βουλιαγμένης, κάτω από το Απόλλων Τιβάνι, το ξενοδοχείο. Ο κύριος που βλέπετε είναι συνταξιούχος μηχανικός ναυτικός, 77 ετών παρακαλώ, και μαζεύει τα χαρτιά το πρωί στην παραλία από τις βρώμες που κάνουμε. Θα σε στείλω στο Παπαδάκι. Αυτό θα σε στείλω εκεί εγώ με βάζει. Εδώ που είναι η Άγκυρα που θα δείτε, ήταν κάποτε ένα κηλικείο, το οποίο ο κύριος απέναντι το έβγαλε και έβαλε μια άγκυρα για να με ενοχλείτε. Να, εδώ που είναι η άγκυρα. Και όλοι αυτοί οι κύριοι μαζί με τον κύριο Ντιβάνι και τον κύριο Κασιδόκοστα, ορίστε, αφήνουν εμάς τους Έλληνες που θέλουμε να κάνουμε το μπάνιο μας να μαζεύουμε τα χαρτιά το πρωί. Είναι ντροπή, είναι ντροπή για όλους μας. Κοιτάξτε να δείτε τις ομπρέλες που έχει βάλει και τις ξαπλώστρες και τις χρεώνει παρακαλώ 5 ευρώ το κομμάτι. Δηλαδή αν κάτσετε κάτω από μια ομπρέλα η οποία είναι του Δήμου και αυτός ο κύριος που έρχεται μένει εδώ με τη γυναίκα του, ορίστε οι ξαπλώστρες και οι ομπρέλες, πρέπει να πληρώσετε 10 ευρώ. Μα πού είμαστε, στη Μαρμπέλια? Ούτε στη Μαρμπέλια δεν κάνει 10 ευρώ. Παρακαλώ. Τέλος πάντων, τώρα σε λίγο θα δείτε τον κύριο που πλησιάζει 2 τουρίστριες, τους λέει ότι πρέπει να πληρώσουν, δεν υπάρχει ούτε τουαλέτα, παρά μόνο ένας πύργος για τους ναυαγοσώστες, εκεί πίσω φαίνεται, θα το δείτε σε λίγο, κάπου εκεί πίσω είναι, οι οποίοι έρχονται στις 12 η ώρα το μεσημέρι περίπου, γιατί από τις 12 και μετά πνίγεται ο κόσμος μάλλον, και μας τα παίρνουν κανονικά. Εμείς βέβαια δεν πληρώνουμε. Η αστυνομία έχει έρθει πολλές φορές και λέει ο κύριος έχει άδεια, την οποία αυτός είναι ο κύριος εδώ, πήρε από την κυρία τα λεφτά, μόλις το είδατε, και μαζεύει με μία απόχη και αυτός κάποιες γκόπες. Σε λίγο θα φέρει μία απόδειξη, είναι από αυτές που δίνουμε στα κοινόχρηστα. Ναι. Τη μία και πάει και την άλλη. Σε λίγο θα δείτε τι απόδειξη είναι αυτή που δίνει ο κύριος Μπιζάνης, έτσι λέγεται, ο οποίος έχει μισθώσει και το χώρο, από ό,τι λέει. Οι κυρίες είναι ξένες, τις πλησιάζω εκεί και κοιτάξτε την απόδειξη τι γράφει. Αυτή εδώ είναι η απόδειξη. Ψάει λίγο αέρας βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Πληρώνετε λίγο παραπάνω, αλλά περνάτε καλά. Είμαστε στο τζαμπέ. Λοιπόν. Εμείς πάντως δεν πληρώνουμε, όπως ακούσατε με το φίλο μου τον Ιταλό, είμαστε στο τζαμπέ. Έτσι.